Ελπίζω να είσαστε όλοι καλά, εγώ είμαι τέλεια. Και όχι εγώ, επειδή είμαι μαζί μου και με το Στέλιο και έχει μπει εδώ πέρα στο workout pizza. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζουμε να είστε όλοι καλά. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι του Κυριάκου του ξαδέρφου μου, γιατί κάνει πολύ δύσκολη και παιδιά, τώρα θα τον κάνουμε join να μπούμε στο workout pizza place. Και παιδιά, εμένα η προσωπική μου η πιο ωραία δουλειά για μένα είναι αυτή εδώ. Αλλά πάντα βρίσκω κάποιους και με ενοχλούν, μου κλέβουν τη δουλειά και τα κάνουν όλα αυτοί. Αλλά πιο πολύ, παιδιά, μου αρέσει να φέρνω τις προμήθειες μετά από αυτό. Και παιδιά, αυτό το παιχνίδι είναι... Πω παιδιά, κοιτάξτε, βγάλαμε 310 κάτι ευρώ. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι, παιδιά, ακούστε, είναι άμα βλέπετε πάνω, στη δεξιά πάνω στη γωνία, εκεί που λέει cashier με κόκκινα, σαν highlighter, okay. Ναι, εκεί παιδιά που λέει manager, από κάτω που λέει cashier, λέει πέρα. Από εκεί πέρα είναι κάποιοι ανθρώποι και παραγγέλνουν τις πίτσες, ωραία. Μετά αυτές οι πίτσες έρχονται σε μένα και εγώ τις φτιάχνω. Α, παιδιά, το έκλεψα το αμάξι. Α, ήρθε μαζί μου. Δεν πειράζει. Και μετά, παιδιά, εγώ τις δίνω στο pizza boxer. Που είναι αυτός, παιδιά, ο pizza boxer είναι αυτός που... τι κάνει! Με τράκαρε! Ο pizza boxer, παιδιά, είναι αυτός που ετοιμάζει... Ποιος με τρακάρει! Και παιδιά, ο pizza boxer είναι αυτός που βάζει τις πίτσες στα κουτιά τους και μετά πάνε στο delivery. Και παιδιά, και μετά το delivery της πηγαίνει... Και παιδιά, τώρα εγώ έγινα η αγαπημένη μου δουλειά. Έλα να σε δω, έλα στο κούκκι. Όχι εσύ. Εγώ φτιάχνω πίτσες. Και εγώ φτιάχνω πίτσες. Εγώ τις βάζω στο κουτί. Γεια σας! Εσύ έφυγες κοριτσάκι, έφυγες. Δικιά μου είναι δουλειά. Γεια, παιδιά. Ναι, παιδιά, αυτός εδώ είναι ο Στέλιος. Και εγώ, παιδιά, κοιτάξτε λίγο πώς είμαι. Να, δηλαδή τώρα... Κοιτάξτε τη φάτσα μου. Φανταστείτε τώρα, φτιάχνω εγώ πίτσες. Να, δείτε εκεί πέρα που παραλαμβάνει τις πίτσες ο Κυριάκος, δείτε. Εγώ τώρα του στείλω ένα ψηφτικό, δείτε. Να το. Ναι, παιδιά, ένα αναψυκτικούλι. Και τις πίτσες τις βάζουμε εδώ, παιδιά. Όπα. Και τα αναψυκτικά τα βάζουμε εδώ. Ήρθε μία. Και παιδιά, και την άλλη. Αυτή η πίτσα νομίζω είναι πεπερόνι και είναι η αγαπημένη μου. Αυτή είναι η μαργαρίτα. Αυτή είναι με μπέικον. Αυτή είναι η μαργαρίτα. Τέλος πάντων, δεν θα κολλήσω. Όντως, παιδιά. Κάντε ένα like και ένα subscribe, έτσι. Ναι, παιδιά. Ναι, για να μην κάνετε καμία ειδοποίηση. Ναι, παιδιά. Και άμα θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο με Roblox, αφήστε σχόλιο. Και επίσης... Και γράψτε μου τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Ακριβώς, αυτό πήγα να πω, παιδιά. Και γράψτε μας και άλλα λίγα στα σχόλια, άμα θέλετε κι άλλα βίντεο με τον Στέλιο, τον ξάδερφό μου. Άντε ρε Στέλιο, κάμια πίτσα. Α, έφερες μία. Όχι άλλο. Δεν έχουμε κασιέρ. Παιδιά, εγώ επειδή είμαι πάρα πολύ κοντά στον κασιέρ, πρέπει να κάνω διπλή δουλειά. Και παιδιά, εδώ πέρα περιμένουμε ο Στέλιος να μας δώσει καμιά πίτσα. Μα είμαι και κασιέρ, Κυριάκο. Αλλά κάνε λίγο πιο γρήγορα. Τι να κάνω, 2 δουλειές. Αυτό κάνω. Αλλά πρέπει να περιμένεις και σήμερα. Και παιδιά, όσο περιμένουμε θα παίζουμε αυτό εδώ πέρα το ρόπα. Λοιπόν, τώρα σας φέρνω. Και
τώρα παιδιά μας έφερε εδώ πέρα ο Στέλιος μια πίτσα. Οπα. Τι? Μας έφερε 2 αναψυκτικά ο Στέλιος. Και τώρα σας φτιάχνω 2 πίτσες. Και παιδιά εδώ πέρα ανοίξαμε τα κουτιά γιατί όταν έρθουν οι πίτσες να είμαστε έτοιμοι να τις βάλουμε στο κουτί. Λοιπόν, τώρα τις ετοιμάζουμε. Λοιπόν, και παιδιά εδώ πέρα κάνουμε έτσι την πίτσα, τη βάζουμε εδώ πέρα. Delivery είναι κανένας. delivery είναι ένας είναι. Είναι και 4, είναι 3, συγγνώμη παιδιά, 3 άτομα που φέρνουν τις προμήθειες. Φίλε, είμαι 5 από προμήθειες, μόνο λίγα αναψυκτικά και λίγες ντομάτες. Και παιδιά βάζουμε πολλές πίτσες. Τώρα θα δείτε, θα γράψω στο manager θα του γράψω ένα μήνυμα στο chat να του πω να πάει κάποιος κασίερ γιατί κάνω διπλή δουλειά. Και παιδιά παίζουμε εδώ πέρα μέχρι να μας φέρει πίτσες. Οπ, μια μαργαρίτα. Παιδιά, επίσης, άμα θέλετε, αύριο που θα κάνουμε ξανά βίντεο, να παίξουμε στήλε Brainrot. Τι λες και Όντως παιδιά, άμα θέλετε το στήλε Brainrot είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Ελπίζω να το έχετε παίξει κι εσείς και γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να το παίξουμε ή άμα δεν θέλετε. Να ξέρετε παιδιά, εγώ έχω κλέψει πάρα πολλά Brainrot και τώρα έχω κάνει πολλά rebirth και έχω πάρει 2 ρόφους και τα υπόλοιπα παιδιά θα σας τα πω, στο άλλο βίντεο. Να ξέρετε παιδιά, εγώ δεν το καίω πολύ. Ναι παιδιά, το Brainrot μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Του το έμαθα και μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι παιδιά, είναι το καλύτερο παιχνίδι μετά από το Pixar, μετά από αυτό το παιχνίδι. Όντως αρέσει πιο πολύ αυτό. Ναι, αυτό είναι το καλύτερο. Αλλά παιδιά, και σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα προηγούμενο βίντεο, είχαμε βγάλει βίντεο που κάναμε το Italian Brain of Quiz και άμα θέλετε πηγαίνετε δείτε το τώρα, άμα θέλετε. Κυριακό, φέρνω μια, δείτε λίγο, φέρνω μια super special pizza. Ω, φέρ. Άντε, καμιά χρυσή θα φέρεις. Το δες. Αυτή είναι rainbow pizza. Αυτό λέω. Έρχομαι να τη δω. Έτσι. 5. Παιδιά, κοιτάξτε rainbow pizza. Εκεί πέρα πάνω. Μην γίνεις κούκκινο. Δεν είμαι κούκκινο. Εσύ γιατί δεν φοράς καπελάκι? Τι φοράω. Delivery. Βάζω όλες τις πίτσες να ψηθούνε. Έτσι. Λοιπόν. Και παιδιά, περιμένουμε να έρθουν Τώρα σας ετοιμάζω 6 πίτσες. Κυριακό, αν μπορείς να γίνεις delivery. Φέρε γρήγορα τη rainbow. Ωραία, απλά γίνε delivery. Όπα, πού πήγε η πίτσα σε αυτό? Στην έφερα νομίζω. Όχι, δεν στην έφερα, ναι. Τελευταία είναι η Μια χρυσή. Παιδιά, μια χρυσή πίτσα. Και τώρα θα δείτε την... Και τώρα παιδιά, έχουμε εδώ πέρα πολλές πίτσες. Η rainbow, ορίστε, νάτι. Ω παιδιά, να και η rainbow. Και ελπίζω αυτή να μου δώσει πολλά λεφτάκια. Τι κάνουμε έτσι? Κοιτάξτε λίγο το κουτί πως είναι. Βάζουμε και αυτή την πίτσα. Και παιδιά, φτιάξαμε πάρα πολλές πίτσες. Μαζέψαμε 300 ευρώ. 300 κάτι ευρώ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, βάλτε ένα like, κάντε μια